Από την 1η Σεπτεμβρίου, η Φινλανδία, η οποία μοιράζεται πάνω από 1.300 χιλιόμετρα χερσαίων συνόρων με τη Ρωσία, άρχισε να περιορίζει δραστικά τις τουριστικές βίζες που εκδίδει για τους Ρώσους πολίτες, από 1.000 σε 100 την ημέρα. Ο Φινλανδός πρέσβης στην Ελλάδα, Γιάρη Γκούσταυσον, εξηγεί στο Euronews το σκεπτικό της απόφασης, την πιθανότητα να μπει περιφερειακό μπλόκο στους Ρώσους που περνούν τα ευρωπαϊκά σύνορα και το ποια θα πρέπει να είναι η στάση της Ευρώπης στο μέλλον. Η κυβέρνηση της Φινλανδίας αποφάσισε να μειώσει δραστικά τις τουριστικές βίζες που χορηγούνται στους Ρώσους πολίτες. Μπορείτε να μας εξηγήσετε αυτή την απόφαση? Καταρχάς, είδαμε ότι ο αριθμός των αιτήσεων αυξάνεται σταθερά μετά την επίθεση της Ρωσίας στην Ουκρανία το Φεβρουάριο. Μέσα σε 6 μήνες έχουμε χορηγήσει 90.000 βίζες. Visas have been granted in 6 months' time, but the last. Τους τελευταίους 2 μήνες εκδόθηκαν 30.000 βίζες. 30,000 new visas, so people are trying to. People are submitting their. Ο αριθμός των αιτήσεων αυξάνεται και έπρεπε να κάνουμε κάτι. But this is about the numbers, but then the kind. Ο λόγος είναι ότι διαπιστώνουμε ότι η πλειοψηφία των Ρώσων πολιτών στηρίζει την ηγεσία. Ή αν δεν τη στηρίζει, απλά δεν ενδιαφέρεται. Μειώνοντας τη δυνατότητά τους να περάσουν τα σύνορα, προσπαθούμε να περάσουμε το μήνυμα στους απλούς Ρώσους πολίτες ότι οι ηγέτες τους σκοτώνουν ανθρώπους στην Ουκρανία. Και αυτό δεν είναι ανεκτό. And we don't accept that. And... Και πρέπει να το κατανοήσουν. Πώς εξηγείτε αυτή η αύξηση των αιτήσεων? Γίνεται για να ταξιδέψουν, για να ψωνίσουν ή μήπως είναι άνθρωποι που θέλουν να φύγουν από τη Ρωσία? Στην αρχή του πολέμου είδαμε ότι οι απλοί πολίτες που είχαν τη δυνατότητα να φύγουν από τη χώρα το έκαναν. They used the opportunity. They were queues at the Finnish border. Είχαμε ουρές στα σύνορα της Ρωσίας με τη Φινλανδία. Ο κόσμος έκανε ουρές για να φύγει. Για να το κάνει αυτό όμως, ένας πολίτης πρέπει να έχει δικαίωμα διαμονή σε μια ευρωπαϊκή χώρα ή σε άλλη χώρα, να έχουν λογαριασμούς και άλλες τέτοιες ευκολίες. Όσοι είχαν λοιπόν τη δυνατότητα έφυγαν από τη Ρωσία. Οι περισσότεροι από αυτούς στην αρχή του πολέμου. Τώρα αυτοί που κάνουν αιτήσεις για βίζα είναι απλοί πολίτες που απλά θέλουν είτε να ταξιδέψουν για διακοπές ή θέλουν να έρθουν για να ψωνίσουν ή μπορεί να έχουν άλλους λόγους. Ίσως και κάποιοι να θέλουν να φύγουν, δεν το ξέρουμε αυτό, αλλά οι αιτήσεις αυξάνονται. Ακούμε ότι οι 5 χώρες της Βαλτικής που μοιράζονται σύνορα με τη Ρωσία ίσως συμφωνήσουν να μπλοκάρουν τη διέλευση των Ρώσων πολιτών από τα σύνορά τους. Πιστεύετε ότι μπορεί να ληφθεί μια τέτοια απόφαση μελλοντικά ή ότι το θέμα πρέπει να λυθεί σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης? Φαίνεται ότι είναι δύσκολο να ληφθεί η απόφαση σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Υπάρχουν διαφορετικά συμφέροντα, διαφορετικές φωνές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι χώρες της Βαλτικής και η Φινλανδία σηκώνουν το βάρος ότι οι περισσότερες αιτήσεις για βίζες υποβάλλονται στις δικές μας χώρες, γιατί τα σύνορά μας με τη Ρωσία είναι κοντά. Έχουμε κοινά σύνορα. Έχουμε κέντρα έκπτωσης βίζα σε πολλά σημεία στη Ρωσία. Κάποιες ευρωπαϊκές κυβερνήσεις υποστηρίζουν ότι πρέπει να κρατήσουμε ανοιχτές τις πύλες της Ευρώπης για τους πολίτες της Ρωσίας. Συμφωνείτε? Όχι. Η κυβέρνηση της Φινλανδίας δεν συμφωνεί με αυτή την άποψη. Όπως προείπα, άποψή μας είναι ότι είναι σημαντικό να περάσουμε το μήνυμα στους απλούς Ρώσους πολίτες ότι οι ηγέτες τους δολοφονούν κόσμο στην Ουκρανία. Πρέπει να το κατανοήσουν αυτό και να κατανοήσουν επίσης ότι για εμάς αυτό είναι απαράδεκτο, αυτό που κάνουν οι ηγέτες τους. Πρέπει λοιπόν να αναλάβουν την ευθύνη.
Ο πρόεδρος της Λιθουανίας σε μία δήλωσή του ανέφερε ότι οι χώρες που εκδίδουν τουριστικές βίζες για τους Ρώσους πολίτες ακολουθούν μία κοντόφθαλμη πολιτική, κερδίζοντας χρήματα από μία επιτιθέμενη χώρα. Συμφωνείτε? Σε κάποιο βαθμό ναι. Σε κάθε κρίση βλέπουμε ότι κάποιοι προσπαθούν να επωφεληθούν, είτε σε επιχειρηματικό επίπεδο είτε σε άλλο. And we have seen all these kind of dimensions. Και σε αυτή την κρίση υπάρχει αυτή η διάσταση. Όμως κάποιοι Ευρωπαίοι ηγέτες εξέφρασαν την ανησυχία ότι δεν θέλουν να τιμωρήσουν τους απλούς Ρώσους πολίτες που είναι στην πραγματικότητα μη εμπλεκόμενοι με τον πόλεμο. Εμείς έχουμε διαφορετική προσέγγιση. Ότι παρότι οι απλοί Ρώσοι δεν μπορούν να σταματήσουν τον Πούτιν και τον πόλεμο στην Ουκρανία, πρέπει να καταλάβουν ότι εμείς απλά δεν δεχόμαστε αυτή την κατάσταση. Και πρέπει να αναλάβουν το δικό τους μερίδιο ευθύνης. Η Ελλάδα είναι μεταξύ των χωρών που εκδίδουν τουριστικές βίζες που χρησιμοποιούν οι Ρώσοι πολίτες. Αν είχατε την ευκαιρία να μιλήσετε με τις ελληνικές αρχές για το θέμα, τι θα τους λέγατε? Αφήνω την ελληνική κυβέρνηση να λάβει τις δικές της αποφάσεις. Βλέπω επίσης ότι η ελληνική τουριστική βιομηχανία κρατάει αποστάσεις από τους Ρώσους τουρίστες αρκετά αποτελεσματικά. Ο αριθμός των Ρώσων τουριστών που έρχονται στην Ελλάδα δεν είναι μεγάλος. Το αντίθετο, η ίδια η τουριστική βιομηχανία της Ελλάδας έχει προσπαθήσει να βρει νέες αγορές για να αναπληρώσει το κενό των Ρώσων τουριστών. Και αυτό το σέβομαι. Το καλοκαίρι έχει πρακτικά τελειώσει. Στη Ρωσία η σχολική χρονιά έχει ξεκινήσει. Μήπως αυτό το μέτρο έρχεται πολύ αργά? Όχι, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα κρατήσει αυτή η κατάσταση. Το καλοκαίρι, κυρίως τους μήνες Ιούλιο και Αύγουστο, είδαμε να εκτοξεύονται οι αιτήσεις για βίζες από Ρώσους. Και ήρθε η ώρα να το σταματήσουμε αυτό. Ίσως ναι, να έχουμε καθυστερήσει, αλλά έστω και τώρα ήταν ώρα να δράσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.